Ζούμε μια περίοδο γέφυρας, θα την έλεγα εγώ, που ακριβώς φεύγουμε ή τέλος πάντων προσπαθούμε να φύγουμε από αυτά που περιγράψατε, που ζήσαμε το προηγούμενο διάστημα, να μπούμε σε μια κατάσταση τουλάχιστον ηρεμίας, αν όχι επίλυση των προβλημάτων. Η Τουρκία αναδιπλώθηκε και αναδιπλώθηκε διότι αφενός κατάλαβε ότι η ένταση με την Ελλάδα δεν είχε κάποιο αποτέλεσμα, και αφετέρου διότι άλλαξε και η διεθνής συγκυρία λόγω του πολέμου στη Ρωσία. Οπότε η Τουρκία σιγά σιγά κατάλαβε ότι πρέπει να επαναπροσεγγίσει τη Δύση, και μια τέτοια προσέγγιση συμπεριλαμβάνει βέβαια και την Ελλάδα. Είναι θετικό, και είναι επίσης πολύ θετικό το ότι δεν έχουμε και δράση επί του πεδίου. Δεν έχουμε δηλαδή υπερπτήσεις, παραβιάσεις στο Αιγαίο κτλ. Τέλος πάντων δεν έχει καμία σχέση περίοδος αυτή που βιώνουμε τώρα με την περίοδο που είχαμε πριν μερικούς μήνες. Νομίζω δεν είμαστε εκεί, αλλά νομίζω ότι μπορούμε το επόμενο διάστημα να περιμένουμε μικρά βήματα συνεργασίας, τα οποία αρχικά θα μας βοηθήσουν στο να αποκτήσουμε μεταξύ μας εμπιστοσύνη. Γιατί ξέρετε, υπάρχει τουλάχιστον από πλευράς μας, μια δικολογημένη, θα έλεγα, καχυποψία έναντι των πραγματικών προθέσεων της Τουρκίας. Μπορούμε και συζητάμε θέματα χαμηλής πολιτικής, θέματα τα οποία είναι κάπως ακίνδυνα. Παράδειγμα, τουριστική συνεργασία, υποδομές, διασύνδεση. Υπάρχει μια κουβέντα διασύνδεσης της Θεσσαλονίκης με την Κωνσταντινούπολη με μια σιδηροδρομική ταχεία. Είναι δηλαδή κάποια θέματα χαμηλής, θα λέγαμε, πολιτικής. Νομίζω ότι μια δυσκολία στις ελληνοτουρκικές σχέσεις ήταν τα τελευταία χρόνια. Υπήρχαν περίοδοι που υπήρχαν ισχυρές κυβερνήσεις στην Ελλάδα να ανίσχυρες στην Τουρκία και το αντίθετο. Τώρα θα βάλω και την Κύπρο στην εξίσωση. Έχουμε 3 κυβερνήσεις οι οποίες έχουν εκλεγεί πρόσφατα. Έχουν ισχυρή νομιμοποίηση πολιτική εσωτερικά. Άρα αν το τολμήσουν να προχωρήσουν τα πράγματα μπροστά μπορούν, και επειδή το κλειδί είναι στην Τουρκία. Η Τουρκία είναι αυτή που διεκδικεί πράγματα από τους γειτονές της. Νομίζω ότι ο Ταγί Ερντογάν είναι ο τύπος του ηγέτη που πραγματικά, θα με επιτρέψετε την έκφραση, μπορεί να κάνει την κολοτούμπα. Είναι δηλαδή από τους ελάχιστους της τουρκικής πολιτικής σκηνής που μπορεί να αλλάξει κάποιο δόγμα στην Τουρκία εξωτερικής πολιτικής και να το σερβίρει στο εσωτερικό του. Δεν λέω ότι το θέλει, λέω ότι μπορεί, αν ήθελε να το κάνει και θα μπορούσε. Αλλά και πάλι νομίζω δεν είμαστε εκεί. Η Τουρκία διατηρεί τις θέσεις της, έχει μπει απλά σε μια άλλη διάθεση καλύτερης συνεννόησης. Έκανε, όπως είπατε και εσείς, την ανάγκη φιλοτιμία. Κοιτάξτε, έπαιξε μεγάλο ρόλο και η οικονομική της κατάσταση, διότι σε μεγάλο βαθμό έχει ανάγκη τη Δύση. Και την έχει ανάγκη όχι μόνο για να βρει κεφάλαια, αλλά και για να διατηρήσει ζωντανό το εμπόριό της, να έχει τουρισμό. Η κόντρα με τη Δύση, ειδικά με τις Ηνωμένες Πολιτείες, δημιούργησε μεγάλες δυσκολίες στην οικονομία, αλλά επίσης δεν έχει πρόσβαση σε σύγχρονα οπλικά συστήματα της Δύσης, κυρίως των Αμερικανών δηλαδή, τις δημιούργησε δυσκολίες. Άρα η οικονομία ήταν μία από τις συνισταμένες που οδήγησαν στην Τουρκία να αλλάξει ρότα, ειδικά μετά τους σεισμούς, που οι οικονομικές ανάγκες είναι μεγαλύτερες, και βρέθηκε και σε αδιέξοδα σημαντικά στα ενεργειακά θέματα. Διότι η Τουρκία αυτή τη στιγμή στη Μεσόγειο εμφανιζόταν ως πειρατής, μπλοκάροντας τα πάντα, στη λογική ότι οποιοδήποτε ενεργειακό σχέδιο θα περιλαμβάνει την Τουρκία, και τελικά δεν περιλαμβάνεται πουθενά. Και σε ενεργειακά είχε κάνει μια επένδυση σε σχέση με τη Ρωσία. Έχει αναθέσει δηλαδή την παραγωγή εργοστασίου πυρηνικής ενέργειας. Η σύγκρουση λοιπόν στην Ουκρανία έφερε την πολιτική αυτή σε ένα διέξοδο της Τουρκίας, η οποία τώρα αναζητεί νεοβηματισμό με τη Δύση, προσπαθεί να δει πώς λίγο θα νερώσει τις σχέσεις με τη Ρωσία, χωρίς όμως να έρθει σε σύγκρουση μαζί της. Είναι δύσκολο εγχείρημα, νομίζω δύσκολα θα καταφέρει η Τουρκία και να παραμένει στο ΝΑΤΟ και την ίδια στιγμή να έχει αυτή τη στενή συνεργασία που έχει προδιαγράψει με τη Ρωσία. Κάποια στιγμή θα πρέπει να λάβει αποφάσεις και νομίζω ότι αυτή τη στιγμή θα είναι σύντομα. Όλα αυτά είναι στη ροή της ιστορίας. Το θέμα είναι τη σωστή στιγμή να είσαι με τη σωστή πλευρά.
η Ελλάδα είχε την προνοητικότητα και την τύχη σε κάποιο βαθμό την περίοδο αυτή να ενισχύσει τις σχέσεις της με τις ΗΠΑ. Μέσω της Αλεξανδρούπολης, μέσω των αμυντικών συμφωνιών, μέσα από οπλικά συστήματα και κυρίως μέσα από την ενεργειακή συνεργασία, δηλαδή από την εισαγωγή υγροποιημένου φυσικού αερίου στη χώρα και προώθησή του στην Ευρώπη. Αυτό ισχυροποίησε πολύ την Ελλάδα. Δείτε ότι εμείς συζητούμε τα F-35 και η Τουρκία έχει εξαντλήσει απίθανο διπλωματικό κεφάλαιο για να μπορέσει να αποκτήσει F-16 αεροσκάφη προηγούμενης γενιάς και δεν τα έχει καταφέρει ακόμα. Βρέθηκε σε αδιέξοδα, δηλαδή η πολιτική της την οδήγησε σε αδιέξοδα. Δεν είχε πρέσβη στην Αίγυπτο για 10 χρόνια. Είχε παγωμένες για μία δεκαετία τις σχέσεις της με το Ισραήλ, τη στιγμή που η Κύπρος και με τις δύο αυτές χώρες έκανε υιοθέτηση ΑΟΣ. Είχε αυτή η πολιτική, το κάνω πειρατεία στη Μεσόγειο και τα έχω καλά και με τη Ρωσία, την έφερε σε σύγκρουση τελικά σχεδόν με το σύνολο του δυτικού κόσμου και της Μεσογείου.